Σιώτη, ο οποίος είναι συντονιστής διευθυντής της Β' Κλινικής Φυσικής Ιατρικής και Αποκατάστασης στο Εθνικό Κέντρο Αποκατάστασης. Είναι αγαπημένος φίλος και εξαιρετικός φυσίατρος. Ήταν εδώ στην Πάτρα και στο Κέντρο Αποκατάστασης του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου του Ρείου. Καλό μεσημέρι. Καλησπέρα σας κυρία Σιωρόκου, καλό μεσημέρι και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, μπορεί να φύγατε από την πόλη, να έχετε πάει πια στο Εθνικό Κέντρο Αποκατάστασης, αλλά η συνεργασία αυτή και η καλή σχέση με την εκπομπή κλπ. Παραμένει και είναι πολύ σημαντικό που σας έχουμε κοντά μας να συζητήσουμε για αυτό το θέμα που έχει να κάνει με τις ιαματικές θεραπείες και γενικότερα και με το θερμαλισμό αλλά και την θεραπευτική χρήση των ΣΠΑ στην αποκατάσταση. Ναι, πράγματι να κάνω μια εισαγωγή για το θέμα γενικά για το τουρισμό υγείας. Όπως καταλαβαίνετε, ο τουρισμός είναι μια πηγή εσόδων στη χώρα μας. Η χώρα μας έχει πολλά πλεονεκτήματα, έχει φυσικές πηγές, έχει καλές κλιματολογικές συνθήκες, έχει ένα άριστο δυναμικό ξενοδοχειακό, είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οπότε καταλαβαίνετε μπορεί να παίρνει ασθενείς από όλες τις χώρες με μεγάλη άνεση. Όταν μιλάμε για αυτόν τον τουρισμό θα λέγαμε ότι είναι ένας τουρισμός που αν θέλουμε να δώσουμε έναν ορισμό ότι αφορά την πρόληψη και τη θεραπεία και την αποκατάσταση υγείας με μεθόδους σύγχρονες ιατρικές όπως χρησιμοποιούμε, αλλά συνδυάζει και μεθόδους ας πούμε χαλάρωσης και θεραπείων της εναλλακτικής ας πούμε όπως λέμε πια ιατρικής. Μάλιστα. Ο τουρισμός γενικά υγείας εκτείνεται σε πολλά επίπεδα, δεν είναι μόνο ας πούμε ο τουρισμός, ας πούμε, ο θερμαλισμός και ο ιαματικός τουρισμός, είναι και ο θεραπευτικός τουρισμός με θεραπείες που κάνουν για τα διάφορα συστήματα αναπαραγωγής, τα γυναικολογικά, διάφορα άλλα πιο εξειδικευμένα κλπ. Πλαστικές εγχειρήσεις. Αλλά βέβαια ο ιαματικός τουρισμός και ο θερμαλισμός είναι αυτό που μας ενδιαφέρει τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ναι. Και θα λέγαμε ότι ο θερμαλισμός είναι η χρήση των ιαματικών πόρων σε χώρους που υπάρχει το περιβάλλον, αλλά για κάποια χαρακτηριστικά και εξειδικευμένες εγκαταστάσεις για αυτή τη χρήση και που αφορούν τη σωματική και ψυχική υγεία του ανθρώπου. Παρακαλώ. Μάλιστα. Να δούμε λοιπόν πού μπορούν να μας βοηθήσουν όλα αυτά και σε ποιες περιπτώσεις όσον αφορά στην αποκατάσταση. Ναι. Στην αποκατάσταση καταρχήν θα πρέπει να το δούμε με το πώς μπορούν αυτές οι μέθοδοι και στο κομμάτι της πρόληψης και της θεραπείας. Εμείς βέβαια όταν συνήθως λέμε για τις λουτροθεραπείες και την αποκατάσταση κυρίως πάμε στο κομμάτι το θεραπευτικό αναφερόμαστε. Αυτό έχει ο κόσμος συνήθως στο μυαλό του, τα ιαματικά λουτρά όταν μιλάμε για τα ιαματικά λουτρά. Αλλά όσον αφορά το κομμάτι της θεραπείας με το είδωρ, με τα ύδατα δηλαδή, με τα μεταλλικά νερά, θα λέγαμε ότι έχει διάφορες επιδράσεις στο σώμα, όχι μόνο τη θερμική αντίδραση που προκαλεί αντιδράσεις στο θέμα της κυκλοφορίας και στην νευρορύθμιση της κυκλοφορίας. Και άρα λοιπόν και αυτό έχει να το κάνει ανάλογα με τη θερμοκρασία στην οποία βρίσκεται το νερό, το οποίο χρησιμοποιείται συγκεκριμένη ιαματική πηγή. Μάλιστα. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό το να γνωρίζουμε τις δυνατότητες που έχουμε για να βελτιωθούν κάποιες καταστάσεις μέσω ιαματικών θεραπείων και σε διάφορα σημεία της χώρας μας και υπάρχουν διαφορετικές πηγές, έτσι δεν είναι? Δηλαδή... Σωστά και αυτό, και αυτό περιλαμβάνεται και στον ορισμό αυτό της λουτροθεραπείων που το λένε balneology ας πούμε στα αγγλικά. Δηλαδή περιλαμβάνει και την εμβύθιση στα ύδατα, στο νερό, αλλά περιλαμβάνει και την πόση συγκεκριμένων μεταλλικών υδάτων, περιλαμβάνει το να εισπνεύσουν ατμούς, το να βάλουν πάνω στο σώμα τους διάφορα αυτά που λέγονται στα αγγλικά peloids, δηλαδή αυτά που βάζουμε αυτό το σαλάσπι που... Ναι, τις λασποθεραπείες τύπου. Στις λασποθεραπείες, το οποίο είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό, όπως γνωρίζετε, σε πολλές παθήσεις. Και γενικά, άρα λοιπόν χρησιμοποιούμε τρία πράγματα, δηλαδή το πώς μπορεί η θερμότητα
να βοηθήσει ας πούμε τον οργανισμό, το θερμό δηλαδή, πώς μπορεί να βοηθήσει διάφορα συστήματα του οργανισμού, όπως είναι το μεταβολισμό του οργανισμού, το να μειώσει, να βοηθήσει το στρες, να βοηθήσει τη μείωση του στρες, να βοηθήσει την κυκλοφορία. Το κομμάτι το φυσικό, των φυσικών μέσων που γνωρίζουμε όλοι από τη φυσικοθεραπεία, με το θέμα της πίεσης, με την άνοση που υπάρχει, που γίνονται καλύτερα οι θεραπείες μία τραυματικά μέσα στο νερό και να κινητοποιήσουμε και τους ασθενείς όπως κάνουμε στην αποκατάσταση, αλλά και με το κομμάτι το χημικό, ότι μπορεί ας πούμε να βοηθήσει στο κομμάτι της αντιοξυδοτικής δράσης, στο κομμάτι της αναλγησίας, στο κομμάτι της ανοσοθεραπείας κλπ. Κύριε Διονυσιώτη, αυτό απευθύνεται μόνο σε μεγαλύτερης ηλικίας ανθρώπους ή μπορούν και οι νεότεροι προληπτικά, αν θέλουν να μπουν σε μια διαδικασία, να έτσι χαρούν τις ιαματικές θεραπείες και τις πηγές που έχουμε στην χώρα και να το αναζητάμε αυτό, γιατί δεν το κάνουν οι νέοι. Από μια ηλικία και μετά γίνεται το συγκεκριμένο. Πάρα πολύ σωστή τοποθέτηση αυτή. Γενικά έχουμε συνδυάσει τα ιαματικά λουτρά με τους ηλικιωμένους. Ακριβώς. Δεν είναι όμως αυτό, γιατί θα πρέπει αυτό να γίνει μια διαδικασία ας πούμε πρόληψης και μπορούν και οι νεότερες γενιές να υποφεληθούν όλων αυτών των προτεραιμάτων που έχει επαφή με το νερό που στα συστήματα που σας ανέλησα πριν, γιατί έχει αποδειχθεί από τις μελέτες και τις δημοσιεύσεις ότι κάνουν πάρα πολύ καλό στην πρόληψη και αντιμετώπιση της αρθρίτιδας φυσικά, στον διαβήτη, στα καρδιοαγγειακά θέματα, στο θέμα φυσικά του εκζέματος και της ψωρίασης, στο θέμα μετά από χειρουργία, ακόμα και μετά από κορονοϊό, έχει φανεί ότι υπάρχει θεραπεία. Άρα λοιπόν μιλάμε τώρα για μια κατάσταση που θα έλεγε κανείς ότι η χώρα μας είναι στην αρχή του θέματος, το θέμα wellness, δηλαδή τη αντιγύρανση κλπ. Είναι λίγο στα πρόδρομα στάδια, αλλά στο θέμα της αποκατάστασης και το θεραπευτικό είναι πάρα πολύ βασικό και πρέπει να το αξιοποιήσουμε σίγουρα. Και όπως αλλάζει γενικά η δομή της υγείας και των νοσοκομείων, που βασικά τα νοσοκομεία τα εξυπηρετούν οξέα περιστατικά μόνο, θα δημιουργηθεί ένας όγκος ασθενών που θα πρέπει να δρομολογηθούν σε δομές που θα είναι ας πούμε προς την αποκατάσταση μεριά, αλλά αυτές οι δομές μέσα θα πρέπει να έχουν και να προσφέρουν και τέτοιου τύπου θεραπείες, υδροθεραπείας για την πρόληψη και την αποκατάσταση. Να δούμε ολιστικά δηλαδή τον ασθενή να βλέπουμε, αλλά και εμείς που θεωρητικά δεν έχουμε κάποιο σοβαρό πρόβλημα, θα μπορούσαμε να γνωρίσουμε από κοντά τέτοιες θεραπείες. Ναι, και να τις γνωρίσουμε και να τις δοκιμάσουμε. Τώρα, αν θέλουμε να δούμε τι έχει γίνει στη χώρα μας, σίγουρα το τελευταίο διάστημα υπάρχουν κάποιες κινήσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Αρχίζει να διαμορφώνεται σιγά σιγά μια στρατηγική. Βέβαια, γιατί δεν έχουμε εκμεταλλευτεί, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αυτές τις φυσικές πηγές που έχουμε ιαματικές, τις οποίες άλλες χώρες εκμεταλλεύονται και τις προωθούν και γνωρίζει ο κόσμος την ύπαρξή τους. Σε άλλες χώρες όπως ας πούμε της Βαλκανικής, όπως είναι για παράδειγμα στη Ρουμανία, είναι η επιστήμη αυτή πάρα πολύ ανεπτυγμένη και τα ΣΠΑ κλπ. Στην πατρίδα μας, παρότι έχουμε πάρα πολλές πηγές και διαφορετικές που μπορούν και να βοηθήσουν σε πάρα πολλές παθήσεις και στην πρόληψη και στην αντιμετώπιση, δεν έχει γίνει έτσι εκτεταμένη χρήση. Γίνεται αποσπασματικά. Όταν πάνε σε κάποιες πηγές, σε ανεκδρομές, να πάνε ας πούμε σε κάποια πηγή στο Πόζαρ ας πούμε, ή κάπου αλλού ή στην Εδιψό ή κλπ, που υπάρχουν εγκαταστάσεις. Αυτό πρέπει να δημιουργηθούν κάποιες συνέργειες και να υπάρχει κάποια ενημέρωση του κόσμου και πληροφόρηση και να πουληθεί αυτό από την Ελλάδα σαν ότι είναι καλή για αυτή τη δουλειά, ότι μπορεί να το προσφέρει και έχει τις δυνατότητες και τις υποδομές να το κάνει. Άρα χρειάζεται να δημιουργήσουμε και τις ανάλογες υποδομές και στο χώρο των ξενοδοχειακών, αλλά και άτομα φυσικά που όλα αυτά τα άτομα καταλαβαίνετε και κάποια αναπηρία. Και όπως καταλαβαίνετε, ξέρετε την ευαισθησία μου γύρω από αυτά τα θέματα, θα πρέπει και να υπάρχουν και υποδομές για άτομα με αναπηρία, για να μπορέσει η Ελλάδα
να προβληθεί έτσι πιο ολοκληρωμένα και για τους δικούς μας και για τα δικά μας άτομα με αναπηρία, αλλά και για ανθρώπους από το εξωτερικό, γιατί και οι δικοί μας θα μπορούσαν να έχουν ενημερωθεί για το ποιες πηγές μπορούν να τους βοηθήσουν γενικότερα στο να κρατιούνται σε μια καλή κατάσταση. Ναι, βέβαια υπάρχει, θα μπορούσε να αξιοποιηθεί και δεν είναι μόνο Καμένα Βούρλα, Διψός κλπ. Είναι και άλλες περιοχές, η Ικαρία κλπ. Που έχουν Κιλίνη, αν δεν κάνω λάθος, ναι, που έχουν πάρα πολύ έτσι υψηλού επίπεδου, έχουν δυνατότητα, δηλαδή το υπόστρωμα, το υλικό που μπορεί να παραχθεί από αυτές τις πηγές είναι εξαιρετικό και θα πρέπει να αξιοποιηθεί. Έχει πάρα πολλές πηγές η Ελλάδα, δεν μπορώ να θυμηθώ τον αριθμό, δεν θέλω να σας πω λάθος αριθμό, αλλά είναι κάτι που έχουμε δυνατότητα να αξιοποιήσουμε. Απ' την άλλη και τα ΣΠΑ είναι μια πολύ ωραία διαδικασία για όλους μας, ακόμα και για τους ανθρώπους που δεν έχουν πρόβλημα, αλλά είτε ένα χαλαρωτικό μασάζ, είτε μια πισίνα, είτε κάτι άλλο που γίνεται συνήθως, ακόμα και αρωματοθεραπείες, δεν ξέρω. Νομίζω ότι όλα αυτά βοηθούν και στην ευεξία και στο να ηρεμήσουμε και στην ψυχική μας υγεία. Είναι κάτι που πρέπει να αναπτυχθεί και σε εμάς δηλαδή, να γίνει βίωμα πια. Πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα, επειδή ξέρετε ότι όλα εξαρτώνται από το πόσο επιστημονικά τεκμηριωμένο είναι κάτι. Δηλαδή όταν είναι κάτι στον αέρα και απλά έτσι το λέμε και δεν είναι τεκμηριωμένο επιστημονικά, είναι δύσκολο να περάσει και μέσα από τα ταμεία και να αποζημιωθεί κλπ. Όλα έχουν και σχέση και με τα χρήματα που δαπανώνται για αυτά τα πράγματα. Έχετε δίκιο, γιατί μπορεί να θέλουμε να πάμε σε ένα σπα, αλλά να μην μπορούμε. Απολύτως φυσιολογικό. Έχετε δίκιο. Και είναι πραγματικά, πιστεύω, το επόμενο διάστημα έχουν αναλάβει τα θέματα αυτών των θεραπείων και σε επιστημονικό επίπεδο άνθρωποι που ξέρουν πώς να επιστοποιήσουν επιστημονικά την αξία τους. Και όπως σας είπα, όταν μιλάμε τώρα για αρθρίτιδες, για διαβήτη, για καρδιαγγειακά, για εκζέματα, για όλα αυτά, ότι έχουν δεδομένα ότι αυτά τα πράγματα μπορούν να θεραπεύσουν και να προλάβουν, νομίζω κάποια στιγμή θα καταλάβουν και τα ταμεία τα ευεργετικά αποτελέσματα και θα μας δώσουν τη δυνατότητα και με αποζημίωση να μπορέσουμε να υποφεληθούμε αυτών των θεραπείων. Και στο κάτω-κάτω καλύτερα να μην τα πληρώνουν σε τέτοιες διαδικασίες τα ταμεία παρά σε φάρμακα και σε καταστάσεις που είναι χειρότερες και που χρονίζουν κιόλας. Δηλαδή άμα βελτιωθεί η υγεία κάποιου ανθρώπου, έχει να κερδίσει και το κράτος. Ναι, φανταστείτε αν αυτές οι λασποθεραπείες για παράδειγμα προσφέρονταν με έναν τρόπο επιστημονικό. Τα ωφέλη που θα είχαν οι άνθρωποι που θα τα εφάρμοζαν πάνω τους. Πόσο καλύτερα θα ήταν από αυτόν τον ερασιτεχνικό τρόπο που μπορεί να γίνεται, δεν λέω ότι γίνεται ερασιτεχνικά, αλλά φανταστείτε κάπου να γίνεται ερασιτεχνικά. Δηλαδή πόσο πιο αποτελεσματικά θα ήταν και πόσο πιο ολοκληρωμένη θα ήταν η εφαρμογή θεραπείας σε συνδυασμό με τις φαρμακευτικές θεραπείες που θα ήταν ίσως διαφορετικές, φτηνότερες. Δηλαδή όλα αυτά θέλουν ένα κεντρικό σχεδιασμό και μια συνεργασία. Και δηλαδή, μια συνείδηση έτσι ολιστική, νομίζω, που εσείς οι γιατροί ακριβώς αντιλαμβάνονται οι ειδικότητες, αυτές οι ειδικότητες που αντιλαμβάνονται τη σημασία τους, την αξία τους, όπως είναι η φυσική ιατρική αποκατάσταση που το αντιλαμβάνεται πολύ καλά αυτό και μπορεί να το υποστηρίξει επιστημονικά. Έτσι, μάλιστα. Σας ευχαριστώ θερμά για αυτή την κουβέντα που είχαμε και ό,τι άλλο έχετε ως θέμα να το αναλύουμε, θα είμαστε εδώ. Θα είναι χαρά μας. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο που δώσατε. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Καλημέρα. Γεια σας.